Και γεια σας! Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά? Πάτε καλά? Και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο πιστεύω πως σίγουρα όλοι σας αγαπάτε και ναι, το γράφω πάνω στην περιγραφή. Είναι οι εξετάσεις. Έχω πάρα πολύ καιρό να γυρίσω βιντεάκι, αλλά τώρα μιας και τελείωσαν οι εξετάσεις και δεν έχω να κάνω κάτι το ιδιαίτερο, είπα να γυρίσω αυτό εδώ. Όπως είπα και πριν, θα μιλήσουμε για τις εξετάσεις, τους φίλους μου, αλλά και τις εμπειρίες μας πριν, μετά και κατά τη διάρκεια των εξετάσεων. Οπότε ας πάρουμε πρώτα τα γαλλικά. Μιας και τα έδωσα πρώτα. Πολύ άγχος, πολύ κούραση, τρέξιμο, χαμός. Πιστεύω πως το βιντεάκι που θα δείτε τώρα θα σας δείξει ακριβώς πως ένιωθα τα συναισθήματά μου 5 ώρες ακριβώς πριν δώσω γαλλικά. Τώρα πάμε στις ενδοσχολικές, στις οποίες δεν λέω τα πήγαμε πάρα πολύ καλά, αν εξαιρέσουμε 2-3 μαθήματα με κύρια την ιστορία και τη χημεία, στα οποία πιστεύω ψιλοπατώσαμε, αλλά εντάξει. Τα δύο βιντεάκια δείχνουν ακριβώς το πώς νιώθαμε όταν μας ρωτήσανε πώς γράψαμε σε αυτά τα δύο τα μαθήματα. Πάμε αρχικά με την ιστορία. Η ιστορία γενικής δύναμης σήμερα. Τα θέματα ήταν εύκολα. Βατά θα έλεγα, εντάξει. Και εγώ δηλαδή δεν είχα πολύ διαβάσει. Ναι, είμαι ικανοποιημένος. Θα μπορούσα και καλύτερα. Εντάξει, θα δείξει τώρα. Παίζεται και λιγάκι. Δεν ξέρω. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Δηλαδή θα τα βάλω όλα εκεί πέρα και δεν με πολύ ενδιαφέρει και βασικά κιόλας. Και τώρα πάμε με τη χημεία. Llamo para que vaya a recoger la paellera. Y me acuesto en su, ya para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paella, que a las 2 de la tarde ya están aquí. Miren, bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Jesús. Jesús. Había subido la marea y encontré una paella. La paella era agarrada. Metí entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver solamente paellera. ¡Asómate! Mira dónde llega el agua. Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. Και ναι, τέλος εξετάσεις, ώρα για πάρτι, χαμός, τρεξίματα, βόλτες και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστεί κανείς. Ωστόσο να μην προχωρήσω στο τι έκανα αφού ήρθα σπίτι μετά το τελευταίο μάθημα, καθώς ξέρουμε όλοι τι κάνει ένας κοινός Έλληνας μάθητης σε αυτή τη φάση. Το προσπερνάμε σιγά σιγά και ας μιλήσουμε για το ραντεβού που είχαμε ως παρέα μετά από αυτή την περίοδο. Καφετέριες, φαγάδι. Τον Αγλέουρα φάγαμε. Και ας δούμε ένα κομμάτι για το πώς περάσαμε στο τέλος του ραντεβού μας. Τι είναι το συνεργητή μου, εγώ να σου πω. Είμαστε Αγίου Νικολάου και περιμένουμε τον Νικολάκη να βγει από την τουαλέτα. Έχει πληστεί και γύρω στο μισάωρο. Εντάξει. Κατά τα άλλα καλά. Τελικά, τι έγινε Νικολάκη? Ναι, ο Νικολάκης, παιδιά που λέτε. Το κόλπα. Όπως καταλαβαίναμε τις κάλες, ήταν μια ταινία που προβαλόταν εκείνη τη στιγμή. Σκίστηκε όλη η μπλούζα, τι και αυτά. Βρίζει εκεί ο Νίκος πίσω. Την είχα πάει 25 ευρώ. 25 ευρώ πας διαγάμεις. Είσαι και άνθρωπος. Πάντως εσύ δεν έχετε να βρείτε, όμως εσείς που πήρατε τις αδερφές. Εγώ δεν πήγα σαν την αδερφή, αλλά... Ρε φίλε, εσύ... Εγώ πήγα κύριος. Να πάω να σκοτωθώ. Πιο γρήγορα. Δεν μπορώ να πάω να σκοτωθώ τώρα πάνω στους πάνω.